Ονομάζομαι Αναστασία Ευρυπίδου Σώσιλου. Κατάγομαι από το Πέλαπαΐς, είμαι παντρεμένη με Λευκαρίτη και μένω στα Λεύκαρα. Σήμερα θα σας διηγηθώ έναν μύθο που από το 1914 αφηγόταν ο κύριος Βαρνάβας Παναγί. Λένε για τους Λευκαρίτες ότι είναι τσιγκούνιδες, αλλά αυτό δεν ισχύει. Η αλήθεια είναι πολύ διαφορετική και πολύ ενδιαφέρουσα. Την εποχή της τουρκοκρατίας, ένας Λευκαρίτης βοσκός άπλωσε την πετσέτα του πάνω σε μια δόμη για να φάει το λιτό του γεύμα, ψωμί και ελιές. Καθώς έτρωγε, χτύπησε κατά λάθος το ραβδί του πάνω στη δόμη και άκουσε έναν ήχο, σαν κουδούνισμα. Κατάλαβε ότι η δόμη ήταν γκούφια και σκέφτηκε ότι ίσως κρυβόταν εκεί κάποιος θησαυρός. Άρχισε να μετακινεί προσεκτικά τις πέτρες όταν ξαφνικά άκουσε βήματα αλόγου. Ένας Τούρκος στρατιώτης πλησίαζε. Ο βοσκός σταμάτησε αμέσως και συνέχισε να τρώει σαν να μην συνέβαινε τίποτε. Όταν ο στρατιώτης τον ρώτησε τι έκανε, εκείνος απάντησε: «Έπεσε μια ελιά στην δόμη και προσπαθούσα να τη βρω για να τη φάω». Ο Τούρκος γέλασε και προχώρησε. Μόλις έφυγε ο βοσκός, βρήκε πραγματικά τον θησαυρό. Τον πήρε, έχτισε πάλι σωστά τη δόμη και δώρισε το θησαυρό στην εκκλησία.